Φίλες και φίλοι, γεια σας από την Άμπελο. Από την Άμπελο, ένα χωριό που πραγματικά μόνο και το όνομα που ακούς, Άμπελος, βάλε στο μυαλό σου ό,τι καλύτερο. Λοιπόν, βρισκόμαστε ψηλά, βλέπετε κάτω πίσω μου είναι η θάλασσα και στο βάθος είναι τα παράλια της Μικράς Ασίας. Έτσι λοιπόν τα Ιόνια παράλια από εδώ και με καλό καιρό είναι έτσι να απλώσεις το χέρι σου να τα πιάσεις. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία. Ο Γιώργος Αβραμίδης είναι μαζί σας εδώ με το κανάλι Όλα Σάμος να σας δείξει κάποιες στιγμές από την Άμπελο. Εντάξει, να δείτε κάτω τώρα εδώ ο δρόμος ο οποίος κατεβαίνει και πάει για τον Άγιο Κωνσταντίνο. Να, εδώ έρχεται και ένα άλλο ταξί από εδώ. Ταξί, όχι δεν είναι ταξί, είναι γιοταχή. Πάμε να σας δείξουμε κάποια πραγματάκια, να δείτε πόσο όμορφα είναι. Επισκεφτείτε το χωριό, ελάτε μια βόλτα στο χωριό, να πιείτε ένα καφεδάκι, ένα κρασάκι, ένα ουζάκι, όλα τα πάντα. Και βέβαια, τι άλλο ρε παιδιά, τι συναντήσαμε στην Άμπελο, τι συναντήσαμε. Τον κύριο Βούρο, τον Γιάννη, έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ακούραστος. Αλλά πιο ακούραστος από όλους είναι ο Άρης ο Κωνσταντάρας, ο οποίος με τις μικρές διαδρομές έχει αλωνίσει 10 φορές όλο το νησί. Λοιπόν, και όχι μόνο αυτό, να κάψουμε και λίγο πετρέλαιο. Είναι και άνθρωπος ο οποίος θα σας πει κάποια πράγματα για τον τόπο που πηγαίνει, που επισκέπτεται, όπως εδώ βρήκαμε το Γιάννη το φίλο μας. Γιάννη. Έλα Γιώργο, έλα, καλησπέρα. Να στείλω. Να είμαστε καλά, να ανταμώνουμε. Να στείλω εγώ όμως τα χαιρετίσματά μου. Όχι στην Ξάνθη. Στην Αμερική, στο Βασίλη το Βούρο, το γιο του φίλου μου του Μανώλη. Τον ανιψό μου. Ναι. Βασίλη, μεγάλος διαιτητής ήσουνα, σε χάσαμε. Λοιπόν, έγινε Αμερικάνος, τι να το κάνουμε. Έγινες Αμερικάνος. Λοιπόν, αυτά Βασίλη και ό,τι καλύτερο σου ευχόμαστε. Κάτσε ρε, με το καλό να σε δούμε. Πού πας βρε. Ποιος είναι αυτός εκεί, τι κάνει αυτός. Δυο πιάτα χωμένα μέσα στην πιζούλα και πάει. Τι πάθαμε. Άστα και τα φρουτά.